Όταν αναπτυχθεί η αρθρίτιδα, παρουσιάζονται δύο προβλήματα: πόνος και περιορισμός της κίνησης. Σιγά σιγά πέρσι το Πάσχα έφτασα σε ένα σημείο που δεν μπορούσα πλέον να περπατήσω. Από καναπέ σε καναπέ δεν μπορούσα να στηριχτώ στο πόδι μου το δεξί, επουδενή. Υπέφερα πάρα πολύ. Όταν συμβεί αυτό σε προχωρημένο πλέον βαθμό, η μόνη λύση είναι χειρουργική. Και σε αυτή την περίπτωση η αντιμετώπιση είναι η αντικατάσταση των αρθρικών επιφανειών με τεχνητές. Σε αυτό δεν έχει θέση η αρθροσκοπική χειρουργική. Είναι θέμα ανοιχτής χειρουργικής, διότι το μέγεθος των υλικών τα οποία τοποθετούμε δεν είναι δυνατόν να μπουν μέσα από τις μικρές οπές τις οποίες χρησιμοποιούμε στην αρθροσκοπική χειρουργική. Έκανα διάφορες εξετάσεις και αποφάνθηκε ότι έπρεπε να χειρουργηθώ και έτσι χειρουργήθηκα στις 5 Ιουλίου. Όταν αντικαταστήσουμε τις αρθρικές επιφάνειες με τις τεχνητές αυτές επιφάνειες, είναι εντυπωσιακό το πώς καταφέρνει ο οργανισμός να προσαρμοστεί στην καινούργια κατάσταση και να μπορέσει πάλι να λειτουργήσει. Ξημέρωσε ο Θεός, ήρθε ένας ορθοπαιδικός, μου έδειξε μερικές ασκήσεις, ήρθαν οι γιατροί και μου δώσανε φάρμακα για να μην πονάω και αισθανόμουν πλέον πιο άνετα, πιο ξεκούραστα. Έκανα τις ασκήσεις του ορθοπαιδικού, με σήκωσε, περπάτησα. Και εκείνο το οποίο επιτυγχάνουμε είναι να επιτύχουμε μια λειτουργία ανώδυνη, με πολύ καλό εύρος κίνησης και με πολύ ικανοποιητική δύναμη. Κάτι το οποίο επαναφέρει τον άρρωστο πάρα πολύ κοντά στο φυσιολογικό. Πάω κάθε μέρα και καλύτερα μέχρι που δεν αναγνωρίζω κι εγώ τον εαυτό μου. Πολλές φορές από την καρέκλα σηκώνομαι και κάνω 2-3 βήματα και μετά καταλαβαίνω ότι δεν κράτησα το πι. Η ταχύτητα αποκατάστασης με ένα σωστό πρόγραμμα είναι πολύ μεγαλύτερη. Όταν μπήκα μέσα στο νοσοκομείο, αμέσως είδα την παρουσία του ιατρίου, του κυρίου Αντωνογεννάκη. Είμαστε δίπλα στον ασθενή και προσπαθούμε να παρέχουμε τις καλύτερες και ταχύτερες υπηρεσίες. Κάθε πρωί ερχόταν μία από τις κοπέλες να με ρωτήσει αν είμαι ευχαριστημένη, αν έχω κάποιο πρόβλημα, αν μου συμβαίνει κάτι, αν θέλουν κάπου να με βοηθήσουν. Εμείς φροντίζουμε για την ενημέρωση των συγγενών καθ' όλη τη διάρκεια του χειρουργείου. Αφού όλα τελειώσουν, κάποιο από εμάς τα κορίτσια θα πάει στο νοσοκομείο, θα τον δει. Θα υπάρχει καθημερινή επαφή όσο χρειαστεί να μείνει μέσα. Μετά από τις κοπέλες ερχόταν ορθοπαιδικός. Μου έκανε τη γυμναστική, βγαίναμε έξω με το περίπατο, ξαναγυρίζαμε, ώσπου να μπω μέσα ερχόταν ο κύριος Ματαράγκας, ο οποίος θα κοιτούσε την πληγή μου, θα κουβεντιάζαμε και λιγάκι, θα του έλεγα ό,τι πρόβλημα είχα όταν με ρωτούσε κλπ. Και ήταν πολύ ανθρώπινη και η συμπεριφορά του και τα λόγια του έτσι, και θα κάνει και το καλαμπούρι και όλα, να μου δώσει κουράγιο. Ναι, και ο γιατρός μου, δεν έχω τι να πω, για μένα ο γιατρός είναι ο Θεός μου, εδώ που το λέμε δηλαδή.